Στους πρόποδες του Ταγέτου, δίπλα στην γαστροπολιτεία του Μιστρά, αγναντεύοντας τη Σπάρτη, παρέα με το νέο συγκρότημα, το συγκρότημα από εδώ, από τη Σπάρτη, Χοές, ήρθαμε να μιλήσουμε για τη νέα δισκογραφική τους δουλειά. Την πρώτη ερώτηση θα την απευθύνω στον Παναγιώτη Κωνσταντάκη, μέλος του συγκροτήματος Χοές. Παναγιώτη, πώς, πότε και γιατί δημιουργήθηκε το συγκρότημα Χοές? Ας ξεκινήσουμε από το πότε. Ήταν πριν 3 χρόνια, ναι, εδώ στη Σπάρτη, θα πάω κατευθείαν στο πώς τώρα. Συναντηθήκαμε με τον Γιάννη, υπήρχε κάποιο live σε ένα μαγαζί και μας προτείνανε, τέλος πάντων δεν είχαμε ξαναπαίξει ποτέ μαζί, και μας προτείνανε να κάνουμε ένα live. Κιθάρα ο Γιάννης, βιολί εγώ, τραγουδάει το μεταξύ ο Γιάννης, λέμε ok, πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Πραγματοποιήσαμε το πρώτο μας live και είδαμε ότι κάτι μπορεί να συμβεί, κάπως την μπαλεύουμε, ας το πω έτσι, οπότε είπαμε να το συνεχίσουμε. Τώρα το γιατί είναι ο λόγος που κάθε μουσικός δημιουργεί ένα συγκρότημα. Είναι ότι ο λόγος που υπάρχει ο μουσικός στην ουσία, να δημιουργήσει μουσική. Μετά τον Παναγιώτη, σειρά έχει η Μαρία Γιαννακοπούλου, μέλος του συγκροτήματος, τραγουδάει στις Χοές. Έτσι. Από πόσα άτομα αποτελείται το συγκρότημα? Καλησπέρα. Το συγκρότημα αποτελείται από 7 άτομα. Είμαστε εμείς οι 4. Στην παρέα μας έχουμε επίσης τον Νίκο τον Δημητρακαράκο στην drums, τον Γιάννη τον Βούκλιζα στον μπάσο και τον Πέτρο τον Χριστάκη στην ηλεκτρική κιθάρα και το ούκι. Να θυμάσαι τις στιγμές, στιγμές που ένιωσες δαυλός, φωτιές να ανάβεις, να ανάβεις. Μαρία, σε κάθε εμφάνιση, σε κάθε live παίζετε και οι 7 μουσικοί μαζί? Η αλήθεια είναι ότι αυτό δεν είναι και τόσο λειτουργικό, οπότε έχουμε και ένα πιο μικρό και ευέλικτο σχήμα 3 ή 4 ατόμων, ώστε να μπορούμε να ανταποκριθούμε στο κάλεσμα ενός πιο μικρού χώρου. Συνεχίζουμε με τη Μαρία Κουμουτσίδη. Μαρία, ποιος είναι ο τίτλος της πρώτης δισκογραφικής σας δουλειάς? Ο τίτλος του πρώτου μας EP είναι «Στα συντηρήμια βρίσκει στο ανέμι της Χοές» και αποτελείται από 4 κομμάτια τα οποία τα έχουμε συνθέσει εμείς και τους στίχους τους έχει συνθέσει ο Βασίλης Ακάς. Αργά η ώρα και έξω πίσω μου αγρίμια. Συνεχίζουμε. Γιάννης Ισμυρνιόγλου. Γιάννη, πόσο σημαντικό είναι και πόσο εύκολο θα έλεγε κάποιος, πόσο δύσκολο είναι μια μπάντα να δημιουργεί καινούργια κομμάτια? Γενικά ο στόχος μιας μπάντας, άμα θέλει να ξεφύγει από την έννοια παίζω διασκευές, είναι να δημιουργήσει δικιά της μουσική, δικό της ήχο. Το θέμα σε όλο αυτό δεν είναι ότι είναι δύσκολο ή εύκολο, είναι το πώς, ας πούμε, η μπάντα είναι μπάντα. Εμείς μαζευόμαστε, παίζουμε, οι ιδέες ρίχνονται κατευθείαν πάνω στο τραπέζι. Βλέπουμε άμα κάτι παίξει στον μπάσο, κάτι παίξει στη κιθάρα, μας αρέσει και αυτό είναι το υλικό μας. Δηλαδή είναι αυθόρμητο το υλικό που έχουμε. Βέβαια είναι και ο στίχος από την άλλη που έχει γράψει ο Βασίλης, ο οποίος σίγουρα σιγοντάρει το πώς θα κινηθεί η μουσική. Πώς νιώθετε στη δημιουργία κάθε νέου κομματιού? Ευχάριστα, γιατί λέμε ωραία, πάμε στο επόμενο. Δηλαδή ο στόχος είναι πάντα να προχωρήσεις, να γράψεις κάτι άλλο. Και γενικά άμα ακούσετε τα ήδη υπάρχουν κομμάτια, θα δείτε ότι αλλάζουν. Έχουν άλλα στοιχεία κάποια, άλλα κάποια άλλα. Τα υπόλοιπα κομμάτια που έχουμε γράψει, γιατί δεν είναι όλη η δισκογραφία μας, όλα τα κομμάτια μας δισκογραφημένα, έχουν τελείως διαφορετική λογική και τελείως διαφορετικό ήχο.
Δηλαδή έχουμε ατμόσφαιρα, έχουμε αρκετή παραμόρφωση στα υπόλοιπα, επικρατεί κάτι άλλο. Και ο γενικός προβληματισμός είναι όταν φτιάξουμε τον δίσκο το πώς θα τα ενώσουμε όλα αυτά. Γιάννη, να ρωτήσω κάτι άλλο. Η έμπνευση χρειάζεται μια καλή ψυχολογία? Και μια καλή και μια κακή, ανάλογα τι θες να γράψεις. Ας πούμε, η ψυχολογία βοηθάει σίγουρα στη δημιουργία. Τώρα άμα θα είναι καλή ή κακή, αυτό είναι δημιουργικό από μόνο του. Συνέχεια ροκανίζω του χρόνου τις στιγμές, γυρίζω. Μαρία, ποιος είναι ο στόχος της μπάντας? Ο στόχος της μπάντας μας είναι να δημιουργούμε συνεχώς δική μας μουσική και να δίνουμε στον κόσμο ό,τι καλύτερο μπορούμε. Παναγιώτη, πώς φαντάζεστε τις ΧΟΕΣ στα επόμενα χρόνια? Κοιτάξτε, τα πράγματα όπως όλοι ξέρουμε είναι δύσκολα, δεν είναι εύκολα για όλα τα επαγγέλματα. Τώρα θα μου πείτε, το βλέπεις ως επάγγελμα τη μουσική? Θα σας πω, είναι και επάγγελμα. Εγώ δεν το βλέπω σαν επάγγελμα, αλλά είναι και επάγγελμα. Δυστυχώς τα χρήματα είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας. Αναφέραμε πριν ότι ηχογραφούμε κομμάτια, ηχογραφούμε μουσική, αλλά δεν αναφέραμε ότι είναι μια πολύ έξοδη διαδικασία. Όλα τα κομμάτια που έχουμε γράψει μέχρι στιγμής, τα 4 και τα υπόλοιπα φυσικά που θα γράψουμε, τα γράφουμε μόνοι μας. Στην ουσία πληρώνουμε μόνοι μας όλη τη διαδικασία. Δεν έχουμε δισκογραφική εταιρεία από πίσω μας. Αυτό το κάνει ακόμα πιο δύσκολο, το κάνει και ωραίο. Σκεφτείτε ότι πήραμε μέχρι και εκτυπωτή και τυπώνουμε το εξώφυλλο του CD πάνω στο CD. Δηλαδή, είναι μια ωραία διαδικασία, αλλά και επίπονη παράλληλα. Τώρα, παρά τις δυσκολίες που είπα, η μπάντα θα συνεχίσει, θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσει να υπάρχει, ακόμα και αν παίζει μόνη της στο στούντιο. Είναι τόσο καλό το κλίμα που υπάρχει μεταξύ μας, που πραγματικά ακόμα και κομμάτια που δεν ηχογραφούνται να γράφουμε και να τα παίζουμε για εμάς, εμείς θα συνεχίσουμε να τα γράφουμε. Μαρία, πώς θα μπορούσε κάποιος να ενημερωθεί για τις εμφανίσεις του συγκροτήματος, αλλά και να έρθει σε επικοινωνία με το συγκρότημα? Όποιος θέλει μπορεί να ακολουθήσει τη σελίδα της μπάντας στο Facebook, πληκτρολογώντας το όνομα ΧΟΕΣ. Εκεί πέρα εμφανίζονται τα επερχόμενα live μας, φωτογραφικό υλικό και πληροφορίες επικοινωνίας. Στα συντρίμμια βρίσκεις του ανέμου της ΧΟΕΣ. Της ΧΟΕΣ όμως την μπάντα τη βρήκαμε εδώ, όπως είπαμε, στην Καστροπολιτεία του Μιστρά, δίπλα. Βράδιασε και ώρα για μια εμφάνιση, ένα live. Σας ευχαριστώ. Καλά,